Αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω και πάλι στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξω έναν πιλάφι ρύζι με φιδέ. Έναν απλό πιλάφι, αλλά πολύ νόστιμο. Το έκαμε η μάμα μου πρώτα, αλλά εξέχασα το, δεν το έκανα τακτικά και στα παιδιά μου το έκανα από τα μικρά. Το εφάμε τελευταίο στην Παπαδιά, στην Πλατανιστάσα. Και το θυμήθηκα και τώρα θα σας το δείξω και εσάς, αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες. Θα φάω αυτόν το εξαιρετικό πιλαφάκι μαζί με την ωραία σαλατίτσα. Μπορεί να τις ενδιάσουν και με γιαούρτι αν μένει κουκαλίκι. Τέλειο πιλαφάκι, το ρύζι μαλακό, αλλά δεν έχει λασκώσει. Φίλες μου και φίλοι μου, κάντε το, απολαύστε το, γρήγορο και φιδές τόσο όσο διάτου έναν ωραίο χρώμα. Like, για να το βρίσκετε, να το έχετε στα αγαπημένα σας και να το φτιάχνετε έτσι στο άψεσβήσε. Το έφτιαξες τελευταίως και το απολαύσαμε, πραγματικά ωραίο. Πολλά ωραίο, απλό υλικά που έχουμε στο σπίτι μας. Θέλουμε να κάνουμε συνταγές που θέλουν πολύ ώρα. Τούτον είναι εύκολο. Με ένα γιαουρτάκι, Μιχάλη, με μια σαλατίτσα, έναν αυγό βραστό, είναι ό,τι πρέπει. Πάμε με τα υλικά. Φίλες μου, εδώ έχω την κατσαρόλα τούτη. Με διάμετρο 20 εκατοστά. 20 εκατοστά. Μέσα έβαλες. Έχω 6 κουταλιές ελαιόλαδο στα φαγητά μου. 60 ml. 60 ml. Να έχουν τα ογκομετρικά τους, μπορούν εύκολα, Μιχάλη, να προμηθευτούν. Έχουν όλες οι υπεραγορές. Είναι και παύτινα το δάμε. Παύτινα και εύκολα. Να μπορούν να μετρήσουν 60 ml. Βασικά, η ουσία είναι να καλύπτεται η βάση της κατσαρόλας με το ελαιόλαδο. Ωραία. Έτσι, τόσο όσο. Έχουμε το ριζάκι, είναι έναν ποτήρι μπλυμμένο και στραγγισμένο, μακρύκοκο, το κίτρινο. Είναι 200 γραμμάρια. 200 γραμμάρια. Εδώ έχω μισό ποτήρι φιδέ, είναι 50 γραμμάρια. Θέλουμε ο φιδές να καλύψει την βάση της κατσαρόλας, όχι παραπάνω. Σε τούτη συγκεκριμένη την κατσαρόλα θέλω 50 γραμμάρια φιδέ. Μισό ποτήρι. Νερό, πόσο θέλεις. Τώρα ένα λεπτό, να βάλουμε και ένα κύβο λαχανικό, αν θα το κάνουμε νηστίσιμο, αλλά επειδή όλα είναι νηστίσιμα θέλει μπορεί να βάλει και ό,τι άλλο κύβο έχουν στο σπίτι τους. Αλάτι, το πιπέρι και το νεράκι. Φίλες μου, το νεράκι, εγώ αρχίζω την αναλογία 1 προς 3. Δηλαδή θα βάλω 3 ποτήρια 600 ml νερό ζεστό. Αλλά προς το τέλος προσθέτω και άλλο, σε τούτη τη συγκεκριμένη κατσαρόλα παίρνει περίπου 700 ml, 3,5 ποτήρια. Σε άλλη κατσαρόλα πιο φαρδιά επήρε μου και 4 ποτήρια. Ζεστό βέβαια, να μην σταματήσουμε το βρασμό και θα το κάνουμε έναν ωραίο πιλάφι. Όχι και πολύ όμως να γίνει σούπα. Θα κάνουμε πιλάφι. Πάμε. Το νερό είναι εδώ και μας περιμένει, ζεστό, αχνίζει. Εγώ έχω βράσει εδώ 4 ποτήρια για να είμαι πάντα μέσα. Μάλιστα. Και συνεχίζουμε, ανάβουμε τη φωτιά μας. Για να βράσει το λάδι. Όχι. Μαζί με το λάδι θα μπει και ο φιδές. Δεν το περιμένουμε να βράσει. Όχι, διότι ο φιδές κοκκινίζει πολύ γρήγορα. Άρα θέλει το φιδές να απορροφήσει το λάδι βασικά. Ναι, και να πάρει ένα ξαφό ωραίο χρώμα. Όχι να μου μαυρίσει. Εν τω μεταξύ ψήνεται πολύ γλυόρα ο φιδές. Πρέπει να είμαστε από πάνω του. Θα το βάλουμε και να φύγουμε. Θα τον ανακατεύουμε έτσι όπως βλέπετε, φίλες και φίλοι μου. Αγαπημένοι. Θα φέρω και κοντά το ριζάκι μου. Να το πλύνουμε από προηγουμένως, φίλες μου. Και να είναι στραγγισμένο. Όπως εσύ. Είναι εύκολο. Γίνεται στο μπικεφί. Ήρθετε σπίτι σας, θέλετε κάτι να κάνετε εύκολο, ένα πιλάφι, όλα τα μωρά τρώνε το, Μιχάλη. Και οι ηλικιωμένοι, και εμείς, και τα μωρά. Όποιο προσφέρεις ένα πιλάφι, και ωραίο το πιλάφι. Θα το δει λίγο το λαδάκι μου και να μου το κοκκινήσει. Μόλις πάρει χρώμα, θα ρίξω και το ριζάκι μου μέσα, να πάρει και τούτο ένα χρώμα. Και μετά το νερό. Θα μπει το νερό. Και μετά να τα δούμε. Εφεύγουμε από πάνω τους. Είδες, άρχισε και κοκκινίζει, είδες τις ακρίες, εδώ. Όσο χρώμα θέλουμε, του δίνουμε. Δεν θέλεις να σκουρίνει πολλά. Ακριβώς. Μην τα αποσύρω το από τη φωτιά και βάλω το ρύζι, γιατί ο φιδές συνεχίζει να βράζει λόγω του ότι ζεστή κατσαρόλα μας. Και οι κατσαρόλες που έχουν πάχο στη βάση τους, κρατάει θερμότητα. Ακριβώς.
Να το αποσύρω από τη φωτιά, θα το φέρω δαμέ, να βάλω το ρύζι μου και να συνεχίσω. Πανεύκολη συνταγή και ωραία. Είδες που πήρε χρώμα. Δεν θα το αφήσω να πάρει κοκκινήσει εδώ. Μάθει και ο Μιχάλης να βάλει τον αποσμητήρα. Είναι ωραίο, να. Πάμε. Να φύγει οι φίλες μου γιατί συνεχίζει να ψήνετε. Μην παρασυρθείτε και θα σας αλλάξει απότομα χρώμα. Να ρίξω και το ριζάκι μου, να του δώσω και τούτο ένα γυρό. Είδες που κοτσινίζει κι άλλο. Εν τούτο που σας λαλώ, μην παρασυρθείτε. Θα πήρε το πολύ χρώμα σήμερα. Και ρίχνω. νερό. Δεν θα το βάλει τώρα, προσθέσαμε ζεστό νερό. Περίπου 3 ποτήρια 600 ml. Ναι. Και επειδή είναι ζεστό, κοχλάζει αμέσως. Αμέσως. Και θα βάλουμε τώρα τον κύβο. Θα μπει ο κύβος λαχανικό. Πάει. Αν θέλετε μπορεί να το αφήγετε, στη φάση αυτό χαμηλώνουμε και λίγο τη φωτιά, φίλες μου. Έχεις δικούς σου κύβους. Ναι, λαχανικό. Έχω τους πάνω, μπορεί να τους... Είναι φανταστικοί να τους κάνετε. Δυστυχώς είμαι κάτω σήμερα στη Λεμεσόν, δεν τους έχω και εμείς τους ωραίους τους κύβους. Μιχάλη μου, θα βάλουμε το αλατάκι μας, όσο θέλουμε ο καθένας, να θέλει κανένα κουταλάκι. Και το πιπεράκι. Αυτόν είναι, φίλες μου, τίποτε άλλο. Απλό και ωραίο. Έτσι. Για τις νέες νοικοκυρές που θέλουν να κάνουν κάτι γρήγορο μες στο σπίτι, ήρθαν τους ένας ξένος κάτι, εμπεινούν τα μωρά, είναι εύκολο να το κάνουν. Και όταν έχω γλάσει το φεύγω και το παίρνω στο μικρό το μάτι και συνεχίζω εδώ. Θέλω να ανοίγει σιγά σιγά. Να του δώσεις το χρόνο στο ρύζι, να αποκροτήσει νερό. Μπορεί να τα αφήνετε και πιο ξαθό. Ωραίο να αρέσει σου το χρώμα. Ναι, μια χαρά. Να φαίνεται μέσα ο φιδές. Μπορεί να τον αφήσουν και πιο ξαθό. Ναι. Έχει φορές που τον αφήνω και πιο ανοιχτό χρώμα. Σήμερα ήρθε μας πιο... Κοκκίνησε λίγο παραπάνω. Γι' αυτό σας λέω πρέπει να είσαστε από πάνω. Οι παλιές νοικοκυρές, Μιχάλη μου, ξέρουν το, αλλά οι κοπέλες οι νέες που τώρα ασχολούνται με την κουζίνα, καλά. Αν ήταν οι εγγονές μου θα τους το έλεγα. Και έτσι το λέω και στις νεαρές. Το λέμε στο βίντεο και θα το ακούσουν και από το βίντεο. Βέβαια. Αύριο μπορεί να φοιτήτριες. Σίγουρα. Να το κάνουν. Θα ανατρέχουν στα βίντεο της γιαγιάς. Βέβαια. Θα είμαι κοντά τους. Να κατέβουμε. Και το κλείνω με το βόμβο. Έτσι, σιγά σιγά κλείνω με το. Μπορεί να το χαμηλώσω κι άλλο, δάμε. Σιγά σιγά να ανοίξει το ριζάκι. Σε πολύ χαμηλή φωτιά. Ναι. Και θα του δώσουμε 20-25 λεπτά. Και με το καπάκι του. Ωραίο χρώμα. Χρειάζεται ανακάτωμα συνέχεια. Ναι, να ακούμαστε βέβαια. Κάθε 5-6 λεπτά να το ανακατεύεις. Βέβαια, και να δούμε πώς προχωρά. Και για να δεις τα υγρά του. Ακριβώς. Είναι ωραίο. Το ελαιόλαδο. Βέβαια. Φίλες μου και φίλοι μου, μπορεί να γίνομαι και βαρετή με το φίλες μου και φίλοι μου, αλλά τους θεωρώ όλους φίλους που παρακολουθούν το κανάλι. Και σε βρίσκουν στον δρόμο ακριβώς. και σου εκφράζουν την αγάπη και την εκτίμηση τους. Μου βγαίνει αυθόρμητο. Να το παρακολουθούμε, να μην μας κολλήσει και να ρίχνουμε να γίνει ένα ωραίο σπυρωτό ριζάκι. Θα προσθέτουμε νερό όσο χρειαστεί. Όσο χρειαστεί. Που τα 3 μέχρι τα 4 λίτρα θα τα έχουμε δίπλα μας. Όχι λίτρα, ποτήρια. Ποτήρια. Θα τα έχουμε δίπλα μας. Μιχάλη μου, όπως παίζουμε με το φούρνο μας και ελέγχουμε το έτσι και... Με το νερό στο πιλάφι. Όχι ωραίο το μαμάντος, τσιγαρίστηκε ωραία, πάρα πολλά ωραίο φίλες. Κάμε το η μαμά μου, πολλά του δουν το ριζάκι. Έπιαμε άλλες συνταγές και ξεχάστηκε το εύκολο φαγητό και οικονομικό, Μιχάλη. Έναν εύκολο φαγητό με λίγο γιαουρτάκι, ένα βουλάκι, έχεις έναν πλούσιο γεύμα. Και επειδή είναι ζέστη, θέλει να μένεις και πολλή ώρα μες στην κουζίνα. Ναι, να αντέχω τη ζέστη, σίγουρα. Έτσι... Βενία τέχνες κατεργάζεται. Ακριβώς, τούτο. Οι δυσκολίες αναγκάζουν να βρεις λύσεις. Ακριβώς. Ήταν και ζεστό το νερό μου και εύκολα να ψηθεί. Να προσθέσεις από τώρα ή σε λίγο? Σε λίγο. Έχει ακόμα νεράκι. Έχει, αλλά είναι καλά να το έχει για να ανοίξει. Ναι. Όμως δεν το βάζεις όλο από την αρχή και να σου ξεφύγει και να μείνει... Να γίνει σούπα. Σούπα. Ακριβώς. Είναι εύκολο. Πανεύκολο. Αυτό σου λέω. Και εσύ κάνεις το, ναι. Βεβαίως, την επόμενη φορά να σου το φτιάξω. Τι θέλει άλλο λίγο νερό, ναι, ρίχνω, ναι, να του δώσω την ευκαιρία να ανοίξει, να γίνει ωραίο. Τελικά η προσοχή χρειάζεται στο τηγάνισμα του φιδέ. Βέβαια.
πριν να κοκκινήσει, να το αποσύρουμε από τη φωτιά, διότι αν φτάσει και κοκκινήσει, μετά θα μας ξεφύγει. Ακριβώς. Διότι συνεχίζει να ψήνεται. Γι' αυτό λέω τούτα τα μικρά μυστικά. Οι παλιές τα ξέρουμε, αλλά οι νεαρές κοπέλες δεν τα ξέρουν. Και έτσι, αν δεν έχουν και κοντά τους έναν άνθρωπο να τους τα εξηγήσει, Μιχάλη, δύσκολο. Έχουν σε σέναν τώρα, όπως γράφουν πολλές. Έχουν με μένα, έχουν τη μάμα τους, τη γιαγιά τους, έχουμε βοηθητική. Άρα είναι σημαντικό να σιγοβράζει με το καπάκι της κατσαρόλα. Διότι πέφτει και ο ατμός. Έτσι ο ατμός ξαναγυρίζει ο περισσότερος κάτω. Υγροποιείται. Ναι. Όπως βλέπουμε, ο ατμός υγροποιείται και πέφτει πίσω. Σε σιγανή φωτιούα. Εδώ δε. Πώς φαίνεται το ρύζι, να άνοιξε ή ακόμα? Λίγο ακόμα. Να βάλεις ακόμα λίγο. Βάλω λίγο ακόμα. Εξαρτάται, Μιχάλη μου, και που το ρύζι. Ναι. Δεν είναι όλα τα ρύζια το ίδιο που θέλουν να ανοίξουν. Ναι. Κι αν είσαι μια μάρκα, θέλει λιότερη ώρα. Κι αν είσαι άλλη μάρκα, επομένως είναι και αυτό που λέω ότι πρέπει να το παρακολουθούμε. Να το σβήσουμε, να το αφήσουμε με την πετσατούλα του σκεπασμένο, να τραβήξει καλά και μετά θα το απολαύσουμε. Αν θέλει λίγο αλατάκι, να το γευτούμε και θα το βάλουμε πριν να το σβήσουμε. Θα μετρήσουμε στο τέλος το νερό που δεν θα χρησιμοποιηθεί για να σας πούμε πόσο νερό βάλαμε σε αυτήν την περίπτωση. Κάθε περίπτωση είναι πολύ λίγο διαφορετική. Ακριβώς, αλλά έχει και που το θέλουν πιο όμο. Εμείς το θέλουμε πιο ψημένο βασικά το ρύζι. Μαλακώσει καλά. Καλά. Να σπυρωτώ. Ναι, να μην λασπώσει, Βέβαια. αλλά να είναι μαλακό, να τρώγεται ωραία. Στεφνοσελίδι. Αυτό είναι καλό πιλάφι. Έτσι ωραίο. το θέλουμε για φαγητό. Να βάλω ακόμα Γιατί λίγο. πιστεύεις ότι να το απορροφήσει? Ναι, διότι να το αφήσουμε να... μπορεί να το βάλω ούλο, αλλά το έμεινε μια... Σχεδόν έβαλες τα 4 ποτήρια. Σχεδόν 4. Αφήκομαι. Δεν τα ωραίο σπυρωτό. Ίσως επειδή το ανοίγω. Μιχαλή, δεν τα ωραίο σπυρωτό. Όχι, να το ανοίξεις, να το δεις, και να το αφήσεις να καεί. Χαμηλή φωτιά, τέλεια χαμηλή. Στο πιο χαμηλό. Πιο χαμηλό. Έφτασε νεχόγλασε. Στο μικρό μάτι και στην πιο χαμηλή φλόγα. Σιγά σιγά. Να ανοίξει να γίνει όμορφο σπυρωτό. Πάει όλο, φίλες μου. Να βάλεις όλο το νερό. Όλο το νερό επίε. Τα 800 ml νερό ζεστό το έβαλες όλο. Όλο. 20 λεπτά και σβήνουμε το. Ένα κουταλάκι να το γευτούμε κιόλας, να δούμε το αλάτι του. Το κλείσω όμως, να μην χάνει την υγρασία του, γι' αυτό. Ακόμα να ανοίξει, Θέλει άνοιγμα ακόμα. Να ανοίξει μόνο του, εντάξει. Πρέπει να σπυρωτώνει και να το κάνουμε. Μια χαρά. Και λίγο αλάτι θέλει. Και λίγο πιπέρι. Ακόμα λίγο πιπεράκι. Έτσι ζέστη. Και ακόμα λίγο αλατάκι, please. Δηλαδή ήθελε το ένα κουταλάκι περίπου. Ναι, ένα κουταλάκι αλάτι. Εντάξει, και το. Και πάμε. Ανακάτεμα. Μια χαρά και να ανοίξει και Και να ζήσουμε την πλούμα να τα αφήσουμε. 20 λεπτά σβήνω ότι. Κάπου θόρυβο με το πράγμα. Έχουν περάσει 20 λεπτά. 20-21 λεπτά. Ναι, σβήνεις τη φλόγα. Και Πάμε τσετούλα και μπαίνει εδώ να τραβήξει. Και αφήνουμε το. Καθαρή μπετσέτα και σκεπάζουμε το. έτσι. Μετά από τουλάχιστον 10-15 λεπτά θα είναι έτοιμο για απόλαυση. Με 15 λεπτά μετά 15-20 λεπτά ακόμα ζεστό. να το δούμε. Δεν υπάρχει. Με το πυρόνι που ανακατεύουμε το ριζάκι, δεν είναι ωραίο. Τα ωραίο να. Θέλω να το βάλω στη σκάτα μου να το δω. Περίμενε να το σερβίρουμε, να το παρουσιάσουμε και να βάλουμε. Άτι. Like και εγγραφή στο κανάλι μας όσοι δεν το κάνατε ήδη. Συγεία. Να είστε καλά. Τσάκης είναι το Μιχάλης. Φίλοι και φίλες, φτιάξτε κι εσείς αυτόν το εύκολο, νοστιμότατο πιλάφι με ρύζι και φιδέ, όπως σας δείχνει η Ελίζα, για σίγουρη επιτυχία. Δώστε like στο βίντεο για να το βρίσκετε εύκολα, γράψτε μας τα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας αν δεν έχετε ήδη γραφτεί και να είστε καλά. Πολύ σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Θερμές ευχές σε όλους.